Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα κείμενο το οποίο ονομάζεται «Η Σοφία του Όφεως», το οποίο δημοσιεύτηκε το 1928 στην Ιταλία κάτω από το ψευδόνυμο «Η Άγγλα». Το ψευδόνυμο αυτό ήταν ενός μεγάλου φιλοσόφου ο οποίος έδρασε στον 20ο αιώνα και ο οποίος είχε μεγάλες γνώσεις γύρω από την ανατολική φιλοσοφία και τα ανατολικά μαγικά συστήματα. Λοιπόν, όπως είπαμε, πρωτοδημοσιεύτηκε το 1928 στον ημερωτικό δελτίο της ομάδας ΟΥΡ, ο οποίος ανήκε τότε και ο συγκεκριμένος φιλόσοφος, ο οποίος το 1971 έκανε μια μεταγενέστερη σημείωση και γράφει ότι ας επιτραπεί στον Ιάγκλα, δηλαδή στον εαυτό του, η χρήση του όρου αποκρυφισμός τότε, παρόλο που θα προτιμούσαμε να την αποφύγουμε, δεδομένου ότι κατέληξε να σημαίνει αποκρυφισμός, δεδομένου τι κατέληξε να σημαίνει αποκρυφισμός στις μέρες μας. Έτσι, τώρα έχουμε μπερδέψει εδώ τους αποκρυφισμούς με τους σατανισμούς, το ένα τ' άλλο κλπ. Και συνεχίζει ότι δεν στάθηκε δυνατόν να καταλήξουμε σε ένα καταλληλότερο όρο, διότι εδώ δεν εξετάζεται ο καθαρός τύπος του μύστη, αλλά μόνο ορισμένα χαρακτηριστικά της δράσης του, για τα οποία, όπως μπορεί κανείς να διαπιστώσει ο Ιάγκλα, ανατρέχει κυρίως την παράδοση της από Ανατολής. Το κείμενο αυτό θα το χωρίσουμε σε δύο μέρη. Σήμερα θα δούμε το πρώτο μέρος, γιατί είναι αρκετά μεγάλο, είναι τετρασέλιδο. Εγώ προσωπικά το έχω σαν Ευαγγέλιο και μπορώ να πω ότι διαλύει πάρα πολλές αυταπάτες και σχετικά με τις δυτικές αξίες, δηλαδή τις αξίες της δράσης, της αυτοεπιβεβαίωσης, της επιδειξιομανίας και όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που για τον ένα αληθινό αποκρυφιστή δεν έχουν βέβαια καμία σχέση. Όλοι αυτοί οι πολυξερίδιδες και όλοι αυτοί που τα ξέρουν όλα, έτσι, και προσπαθούν να καπελώσουν τα πάντα και λένε και ξέρετε, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ρε, το ξέρουμε καλά. Βέβαια η ελληνική νοοτροπία ξέρουμε καλά ποια είναι, αλλά όταν κάτι τέτοιοι άνθρωποι βρεθούν μπροστά σε κάτι τέτοιους αληθινούς μύστες, δεν έχουν καμία τύχη. Εγώ συνέχεια που το διαβάζω αυτό το κείμενο, συνέχεια ανακαλύπτω και άλλα πράγματα από πίσω. Θα χρειαστεί αυτό το βίντεο να το παρακολουθήσετε αρκετές φορές, ώστε ενδιαφέρεστε, για να αρχίσετε να μπαίνετε στο πνεύμα αυτό που θέλει να πει, το οποίο είναι διφορούμενο βέβαια. Βασίζεται στον ταοισμό. Όσοι ξέρουν από ταοισμό θα το καταλάβουν κατευθείαν. Οι υπόλοιποι μπορεί να σας δώσει κάποιο έβνασμα για να ασχοληθείτε περισσότερο με τον ταοισμό. Λοιπόν, ξεκινάμε να διαβάζουμε το κείμενο. Όπως είπαμε, θα διαβάσουμε το πρώτο μέρος σήμερα, τις δύο πρώτες σελίδες. Ξεκινάει ο Ιάγκλα, έτσι, το ψευδόνυμο είπαμε. Ο αποκρυφισμός έχει μια άκρως λεπτοφυή ιδιότητα. Είναι φιδίσιος, σε εισαγωγικά αυτό, και είναι επίσης ουσιαστικός. Οι άνθρωποι γενικώς χαρακτηρίζονται από τα κλισέ τους, τα ηθικά, θρησκευτικά ή κοινωνικά ιδανικά τους, τις απόψεις τους για τη δύναμη, τη σοφία και το μεγαλείο. Αντίκριση όλα αυτά όμως, ο αποκρυφισμός είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δεν μπορείς να τον κρατήσεις ούτε να τον μετρήσεις. Δεν έρχεται από την κατεύθυνση από την οποία όλοι τον περιμένουν και προς την οποία όλοι κοιτούν, αλλά από την αντίθετη. Έτσι κινείται απαρατήρητος ή αν παρατηρηθεί προκαλεί σύγχυση. Διαλύει τις βεβαιότητες όσους νόμιζαν πως είναι ασφαλείς, πως έχουν τα πόδια τους στο έδαφος. Είναι αυτό που λέγαμε πιο πάνω, έτσι. Συνεχίζει ο Ιάγκλα. Ο αποκρυφιστής οσών δεν είναι μετρήσιμος με τα συνηθισμένα μεγέθη. Κανείς δεν γνωρίζει τις αληθινές του δυνατότητες ούτε το περιεχόμενο της δράσης του. Ο δρόμος του είναι απροσπέλαστος. Μπορεί να είσαι ο καλύτερος φίλος του, ο σύντροφός του ή ακόμα και η ερωμένη του. Μπορεί να νομίζεις πως η καρδιά του, η ιστορική του και η αφοσίωσή του σου ανήκουν. Και
Κι όμως εκείνος θα είναι πάντοτε ένας άλλος. Πέρα από αυτόν που ήδη γνωρίζεις, θα αντιληφθείς αυτόν τον άλλον, συσσαγωγικά, μόνο όταν μπεις στο βασίλειό του. Και τότε θα νιώσεις πως μέχρι τώρα απλώς βάδιζες δίπλα στο χείλος μιας αβύσσου. Ένα εκπληκτικό κείμενο πραγματικά. Κάθε παράγραφος για μένα είναι συγκλονιστική. Συνεχίζω η Άγγλα. Σήμερα στη Δύση αμέτρητοι είναι εκείνοι που δηλώνουν αποκρυφιστές, διδάσκαλοι, μύστες και τα τιάφτα και που δυσαρεστούνται αν έστω και ένας αγνοεί αυτή την υποτιθέμενη τους ιδιότητα. Έτσι, αυτό που λέγαμε για την επιδειξιομανία σε όλους τους τομείς της ανθρώπινης δραστηριότητας. Έτσι, έχουμε τους επιδειξιομανείς, έχουμε τους δίθεν δασκάλους, έχουμε τους δίθεν πολυξερίδιδες, το τονίζω πάλι. Έτσι, στην ουσία δεν ξέρουν τίποτα. Συνεχίζω η Άγγλα. Ας το επαναλάβουμε. Η εξαιρέση ελαχίστων και εξαιρετικών περιπτώσεων, ο αληθινός μύστης πολύ σπάνια αποκαλύπτεται έξω από τον δικό του κύκλο. Δεν είναι επιδειξιομανής. Έτσι, είναι απαρατήρητος. Αυτός είναι ο αληθινός αποκρυφισμός. Συνεχίζουμε. Ο αληθινός μύστης ζει σε μια κατάσταση η οποία από τη φύση της καταστρέφει κάθε εξάρτηση από τους ανθρώπους. Το τι θα πούν οι άνθρωποι για αυτόν, το τι θα σκεφτούν, το αν η γνώμη τους για αυτόν θα είναι ακριβής ή όχι, όλα αυτά δεν τον απασχολούν πλέον. Τι να πούμε τώρα. Ασχολίαστο. Και εδώ συνεχίζει. Μια καταμάχητη τάση, ειδικά εδώ στη Δύση, έτσι, οθεί τους ανθρώπους να θέλουν να δείξουν ποιοι είναι. Και ακόμα χειρότερα ποιοι νομίζουν πως είναι στους άλλους. Όταν δρουν, θέλουν να το μάθουν οι πάντες. Δεν τους χαρακτηρίζει απουσία αντιδράσεων ούτε φυσική απάθεια απέναντι σε άδικα σχόλια ή πράξεις εναντίον τους. Όλα αυτά βέβαια ο αποκρυφιστής τα θεωρεί παιδιάστικα. Ο ίδιος δεν υπάρχει. Αν οι άλλοι θέλουν να χτυπούν τον αέρα, ας το κάνουν. Αυτός μπορεί να τραβήξει το χαλί κάτω από τα πόδια τους και θα το κάνει αν προκύψει ανάγκη, χωρίς οι άλλοι να αντιληφθούν ποιος τράβηξε το χαλί, ούτε καν αν το χαλί έχει τραβηχτεί. Εδώ πρέπει να μπαίνουμε στη διαδικασία να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τι θέλει να πει ο ποιητής, έτσι. Για πολλούς ξέρω ότι είναι ακατανόητα αυτά τα πράγματα, αλλά όσοι ενδιαφέρονται μπορούν να ευαθύνουν στα κείμενα και σιγά σιγά μπορούν να καταλάβουν τι ακριβώς ή στο περίπου τι ακριβώς θέλει να πει. Συνεχίζει ο Άγγλα. Θέλουν να το χτυπήσουν στο μάγουλο, ας το κάνουν. Θα τους γυρίσει και το άλλο. Πρόσεξε, εδώ δεν έχει καμία σχέση με τον χριστιανισμό. Εδώ λέει κάτι άλλο. Παίζει μόνο αυτά τα παιχνίδια στα οποία ο ίδιος υπαγορεύει τους κανόνες. Δεν βρίσκεται στο έλεος κανενός. Αυτός και μόνον αυτός αποφασίζει ποιες θα είναι οι αντιδράσεις του απέναντι στα λόγια, στις πράξεις και στις ιδιότητες των άλλων ανθρώπων. Εμείς βέβαια θα πούμε αυτός είναι δηλός, αυτός είναι έτσι, ο άλλος είναι αλλιώς, είναι κότα κλπ. Θα καμία σχέση, φίλοι μου. Λοιπόν, πες τον ήρωα ή πες τον δειλό, δεν τον νοιάζει ούτε το ένα ούτε το άλλο. Το μόνο που τον απασχολεί είναι τι αποτελέσματα θα έχουν αυτές οι σκέψεις των άλλων. Ποιες θα είναι οι συνέπειες τους στο παιχνίδι του. Το μόνο που τον νοιάζει είναι να συμβούν αυτά που θέλει. Ήρεμα και ψυχρά, σαν χειρούργος, διαμορφώνει τα μέσα και τις συνθήκες. Ύστερα δρά και αυτό είναι όλο. Δεν προσκολάται στη δράση του σαν να είναι δική του. Και πάνω απ' όλα δεν μιλά για τη δράση του ούτε προσκολάται στο αποτέλεσμα. Η δράση είναι απλώς ένα εργαλείο και αυτός είναι ανέγγιχτος από τη μανία της αυτοεπιβεβαίωσης. Κάνε ένα σχόλιο, τα είπαμε παραπάνω. Ξέρω ότι είναι αρκετά δυσνόητο κείμενο, γι' αυτό το έχω χωρίσει και σε δύο μέρη. Ένα βίντεο το οποίο όσοι ενδιαφέρονται αξίζει να το παρακολουθήσουν 5, 6, 7, 10 φορές για να αρχίσουν να συλλαμβάνουν το νόημά του. Συνεχίζει ο Άγγλα. Όσο προχωρά ο αποκρυφιστής, τόσο πιο βαθιά βυθίζεται στο κέντρο του. Ενώ γίνεται ολοένα και τελειότερη η ψευδαίσθηση της ελευθερίας που τρέφουν όσοι χρησιμοποιούνται από αυτόν. Στις μέρες μας είναι ελάχιστα γνωστό το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό του αποκρυφισμού. Αυτό λειτουργεί καλύτερα όταν περνάει απαρατήρητος. Δηλαδή,
κάνει τους άλλους να πιστεύουν, έτσι, ότι είναι ελεύθεροι από αυτόν, δεν πιέζονται, ότι λειτουργούν ανεξάρτητα από αυτόν, αλλά στην ουσία τους χρησιμοποιεί με πολύ χειρουργικά εργαλεία, εισαγωγικά και αυτά τα εργαλεία. Συχνά στη Δύση ο αποκρυφισμός παραμορφώνεται από αλλότερες απόψεις και από βέβαιλες προκαταλήψεις. Οι άνθρωποι γνωρίζουν λίγα και λένε πολλά. Εδώ στην Ελλάδα τι γίνεται, δεν χρειάζεται να το σχολιάσω περαιτέρω. Οι άνθρωποι, επαναλαμβάνω, γνωρίζουν λίγα και λένε πολλά. Έτσι πληθύνουν τα σφάλματα και οι παρεξηγήσεις. Καμία υποστήριξη δεν οφείλεται σε όσους αγνοούν πού βρίσκονται οι αληθινές αρχές, σε όσους χρησιμοποιούν τον αποκρυφισμό ως δικαιολογία για παιχνίδια και μανίες με μόνο στόχο τον εντυπωσιασμό των άλλων, λεγόμενοι τσαρλατάνοι, έτσι. Και όχι μόνο στον αποκρυφισμό, έχουμε γεμίσει τσαρλατάνους κάθε είδους. Στο δελτίο αυτό, το δελτίο του Σιούρ που είπαμε, που δημοσιεύτηκε το 1928, συχνά αναφερθήκαμε στη βούληση, τη δράση και τον εαυτό. Βούληση, δράση και αυτό, όλα αυτά σε εισαγωγικά, έτσι. Οι συγγραφείς των σχετικών μονογραφιών γνωρίζουν αυτές τις έννοιες, αλλά δεν είμαστε απολύτως βέβαιοι για το αν οι αναγνώσεις κατανοούν ότι εδώ η βούληση δεν είναι η βούληση και η δράση δεν είναι η δράση και αυτός δεν είναι ο αυτός, όπως έχει γίνει εδώ στη Δύση, έτσι. Δηλαδή αυτές τις έννοιες τις έχουμε παραμορφώσει τελείως. Συνεχίζει ο Ιάγκλα. Πριν από 25 αιώνες στην Κίνα γράφτηκε ένα μικρό βιβλίο. Εκεί μέσα οι αρχές μιας λεπτοφιούς και ερημητικής σοφίας εκτίθεται σε καθαρή ψυχρή και διαυγή μορφή. Πρόκειται για το Tao Te Ching του Lao Tse. Θα ήταν χρήσιμη η υπενθύμηση των κυρίων μοτίβων αυτής της άχρονης και άπειρης πρακτικής σοφίας. Είναι ένα παράμιλο σημείο αναφοράς, πολύ επικίνδυνο αλλά απόλυτο. Δεν γνωρίζουμε κάτι πιο απόλυτο από αυτό. Διαπνέεται από μια αίσθηση χειρουργείου. Διάφανο και ουσιαστικό. Εδώ θυμήθηκα μία ρίση. Εδώ βέβαια μπορούμε να το παρομοιώσουμε και λίγο με την Νιρβάνα του βουδισμού, έτσι, όπου πλέον δεν υπάρχει αυτός, έχουμε αποκολληθεί από όλα, έχουμε πεθάνει πραγματικά πριν πεθάνουμε. Μπορούμε να το πούμε και έτσι. Συνεχίζουμε. Διάφωνο και ουσιαστικό είπαμε, χωρίς κανέναν απόϊχο ανθρώπινων περιορισμό και αιμονών. Εκεί μπορεί κανείς να αναπνεύσει ελεύθερα και με την πλήρη έννοια να είναι. Συνάντηση του Κονφούκιου με τον Λάο Τσε, όπως διηγείται ο Τσοχόγκ στο Σι Σιν Τσουέν, παρόλο που πιθανώς στηρίζεται στο μύθο, παρά τα αυτά είναι μεστή νοήμα τους. Ο Κονφούκιος, αφού προσπάθησε να μεταδώσει τη δική του προσήλωση στα έθιμα, την ηθική και την παράδοση του Λάο Τσε, έλαβε από αυτόν τέτοιες απαντήσεις που χρόνια αργότερα ενθυμούμενος ο Λάο Τσε έγραψε. Λέει ο Κονφούκιος τώρα: μπορείς να στήσεις παγίδες για να πιάσεις θυράματα. Μπορείς να πιάσεις ψάρια με τα δίχτυα και πουλιά με τα βέλη. Αλλά πώς να συλλάβεις τον δράκοντα που πετά στον αέρα πάνω από τα σύννεφα. Φανταστείτε, ένας ολόκληρος Κονφούκιος, έτσι, έγραψε αυτά τα πράγματα για τον Λάο Τσε. Ιδού πως οι ρίσεις του Λάο Τσε σταδιακά ορίζουν τη φύση του ολοκληρωμένου, του διφορούμενου, του ήπιου και του ασύλληπτου. Το κείμενο αρχίζει ως εξής. Η ατραπός που είναι ατραπός, παραλαμβάνω, η ατραπός που είναι ατραπός δεν είναι συνηθισμένη ατραπός. Το όνομα που είναι το όνομα δεν είναι το συνηθισμένο όνομα. Οι άνθρωποι κλέβουν τη ζωή. Βρίσκονται έξω από το κέντρο και τραβούν έξω από αυτό τις ιδιότητες που θα έπρεπε να μένουν βαθιές και αόρατες. Κατασκευάζουν τη μαριονέτα της προσωπικότητας αντί να είναι. Και ύστερα αρπάζοντα την προσωπικότητα προσκολλημένη και παθιασμένη σαν τα κτίνη, συσσωρεύουν, απορροφούν, σφίγγουν και καταφάσκουν συσσαγωγικά επάπειρον εγώ. Αυτό το εγώ. Τι να λέμε τώρα να... Η μάσκα, ο μορφασμός γίνονται το πάνω. Έτσι, δεν αντιλαμβάνονται ότι αυτό είναι ένα παραλήρημα, λάθος μανία. Και ο θάνατος τους γκρεμίζει. Είναι προνύφες που απορρίπτονται από το μεγάλο παιχνίδι. Ιδού τι λέει ολοκληρωμένος.
Η αληθινή κατάφαση, η απόλυτη ατομικότητα δεν είναι η κατάφαση και ατομικότητα όπως τις ξέρουν οι άνθρωποι. Εδώ στη Δύση πιο πολύ συγκεκριμένα. Οι άνθρωποι μιλούν για κτήσεις, αλλά δεν ξέρουν τι σημαίνει κτήση. Μιλούν για δύναμη, σε εισαγωγικά, μα αυτό που έχουν στο νου τους είναι ένα παραμύθι. Ο ολοκληρωμένος λέει, μόνο χάνοντας τον εαυτό του εξατομικεύεται ο εαυτός. Πάβοντας να καταφάσκει, σε εισαγωγικά το καταφάσκει πάλι, γίνεται αληθινός άτομο και κύριος του εαυτού. Δεν μπορεί κανείς να έχει όταν προσκολάται. Δεν μπορεί κανείς να γίνει πιο επιδέξιος όταν κρατά σφιχτά. Ο ολοκληρωμένος εξαφανίζεται. Ο ολοκληρωμένος, παραλαμβάνω, εξαφανίζεται, έτσι αποκαλύπτει. Αδειάζει τον εαυτό του και έτσι επιτυχάνει το απόλυτο είναι. Για να φτάσει στην κορυφή αποκρύπτει τον εαυτό του. Δίδοντας κερδίζει, δίδοντας είναι πλούσιος, αφήνεται, διαλύεται και ανεβαίνει. Εγκαταλείπει την ακτίνα, καταργεί την πληθωρικότητα και προσιλώνεται στην αόρατη προέλευση. Συγκεντρωμένος πραγματοποιεί, σκορπισμένος αποτυγχάνει. Αντιπληρότητα στρέφεται στην κενότητα, έτσι. Κενότητα, την οποία εδώ το κείμενο την έχει σε εισαγωγικά. Την κενότητα, ο φόβος του θανάτου, θα έλεγα κατά μία έννοια όλοι φοβόμαστε τι θα απογίνουμε μετά το θάνατο, σε ποιο κενό θα βρεθούμε, εκεί όπου δεν υπάρχει πλέον καμία αντίσταση, εκεί όπου απορροφόμαστε από το κενό, από την άβυσσο. Εδώ σταματάω το πρώτο μέρος. Είπαμε ότι όσοι ενδιαφερόσαστε μπορείτε να δείτε και το βίντεο και 5 και 6 και 10 και 20 φορές μέχρι να κατανοήσετε τι ακριβώς θέλει να πει ο ποιητής εδώ. Βέβαια θα διαβάσουμε και το δεύτερο μέρος στο επόμενο βίντεο που είναι ακόμα πιο συγκλονιστικό. Υπάρχουν κάποιες φράσεις που πραγματικά σε αφήνουν με ανοιχτό το στόμα. Να πω μία, θα τη διαβάσουμε στο δεύτερο βίντεο, η οποία λέει: ο καλός νικητής δεν προσπαθεί. Ακούστε κάτι φράσεις. Ο καλός οδηπόρος δεν αφήνει ίχνη. Ο καλός καθοδηγητής δεν καθοδηγεί. Τον υπακούνε χωρίς να διατάζει. Νικά χωρίς να μάχεται. Οι άνθρωποι ελκύονται από αυτόν χωρίς να τους καλεί. Τρομερό. Για μένα αυτός είναι ο αληθινός αποκρυβισμός και όχι αυτό που έχουμε συνηθίσει, όπως είπαμε σήμερα στη Δύση. Όπως είπα, στο δεύτερο μέρος το κείμενο γίνεται ακόμα πιο συγκλονιστικό. Και θα τα πούμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Στο επανειδήν.